Α, όχι ρε. Όχι ρε, δεν το βγάλα γάμο το live. Σταμάτα βρε να σε δείξω. Ένας μικρός καρμός. Τώρα μόλις τον άφησε. Λογικά φάνηκε. Να, από κάτω είναι. Και πήγε και βούτυξε τον άλλο. Πήγε και βούτυξε τον άλλο. Έπιασε το μικρό και τον είχε βάλει όλο μέσα στο στόμα να τον καταπιεί. Δεν γίνονται αυτά. Για να τον εφάιλες τώρα. Δεν θα το δείξει κάμερα, αλλά... μπορώ να τον πιάσω βασικά. Πιστεύω.